σας παιδιά, σας έχω μια ανακοίνωση. Σήμερα θα κάνουμε event όπως σας είπα. Γι' αυτό βάλτε εγγραφή, like και καμπανοκουδουνάκι. Γιατί σε λίγο ξεκινάει το event. Τι ώρα νομίζω ότι θα ξεκινήσει? Μπορεί. Ξέρετε. Σήμερα θα κάνουμε event, δεν ξέρω, 9 η ώρα, δεν θυμάμαι. Όταν φτάσουμε στην πλατεία θα σας πω. Και ο παπάς μου, ξέρεις τι έχει πάθει. Ωραία. Ελπίζω να είστε όλοι στο event που θα γίνει στην πλατεία της Σαμαρίνας σε λίγο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Να είστε όλοι στο event. Θα περάσουμε ωραία, θα φάμε. Όχι τώρα και δεν θα φάμε. Θα τραγουδήσουμε. Εκεί θα είναι και κάποιες φίλες μου, Μαρία, Κωνσταντίνα, Ζωή και κάποιες άλλες. Και θα είναι εκεί πέρα. Και θα είναι και αυτοί στο event. Και θα τραγουδήσουμε τραγούδια. Όλοι like και subscribe. Και να είστε όλοι καλά. Ωραία. Σας περιμένω όλοι στο event. Όπως σας είπα και πριν, θα έρθουν και κάποιες φίλες μου, Κωνσταντίνα, Μαρία και Ζωή. Και θα τραγουδήσουμε όλα τα τραγούδια. Γεια σας!